Κυνηγός και το αθάνατο ελάφι. Μια φορά και έναν καιρό ήταν ένας κυνηγός που προσπαθούσε να βρει το αθάνατο ελάφι. Ένας διάσημος κυνηγός που είχε βρει μερικά σπάνια ζώα, αλλά ποτέ δεν είχε βρει το αθάνατο ελάφι. Κανείς δεν το είχε βρει εδώ και 2.000 χρόνια. Ο κυνηγός πήγε σε ένα μυστικό δάσος και βρήκε κάτω από μια πέτρα μια προφητεία που έλεγε όποιος φάξει το αθάνατο ελάφι και το φάει θα γίνει αθάνατος. Πρέπει να βρω ένα βοηθό για να με βοηθήσει να βρω το αθάνατο ελάφι. Έψαχνε χρόνια να βρει βοηθό. Μετά από 5 χρόνια βρήκε σε μια καλύβα που ζούσε μια γυναίκα. Η γυναίκα ρώτησε «Ποιο είναι το όνομά σου?» Ο κυνηγός απάντησε ότι το λένε Μιχάλη και το δικό σου με λένε Βασιλίτσα και είμαι μεγάλη γυναίκα. Δεν έχω σπίτι ούτε οικογένεια και κάθε μέρα προπονούνταν και οι δύο. Σε 20 μέρες θα πάμε σε ένα δάσος που ανακάλυψα όταν κυνηγούσα. Μετά από 20 μέρες, πότε θα φτάσουμε στο δάσος, είπε η Βασιλίτσα. Σε 2 μέρες, είπε ο Μιχάλης. Βρήκα το ελάφι, είπε ο Μιχάλης. Πού είναι η Βασιλίτσα? Εδώ είμαι, είπε η Βασιλίτσα. Έλα να φάμε το ελάφι. Δίδαγμα να έχουμε υπομονή και να προσπαθούμε. Αυτό το παραμύθι γράφτηκε από τους συμμαθητές του Δέλτα 2. Άλμπι Μπάρδη, Βασίλης Παπαγιώτη.